Καλημέρα κύριε Σοφιανέ. Καλημέρα σας κύριε Γάτρα, καλημέρα. Σας ευχαριστώ που είστε αυτό το πρωινό μαζί μας. Ένα διαφορετικό πρωινό, διότι ο κόσμος από εδώ και στο εξής θα είναι χωρίς το Μίκη Θοδωράκη. Μια πολύ μεγάλη προσωπικότητα, όχι μόνο εξαιτίας της μουσικής του δράσης και του μουσικού του αποτυπώματος, αλλά και εξαιτίας της πολιτικής του δράσης και του πολιτικού αποτυπώματος. Για αυτή τη δράση θα ήθελα να μας πείτε δύο λόγια, κύριε Σοφιανέ. Και νομίζω ότι είναι τέτοιο το αποτύπωμα που η απουσία του πιστεύω ότι δεν θα φανεί και πολύ, με την έννοια ότι τα τραγούδια του, η μουσική του, τα έργα του θα είναι ζωντανά, θα είναι παρόντα στις διαδηλώσεις μας, στις κινητοποιήσεις μας, αλλά και στις πιο ανθρώπινες προσωπικές στιγμές που ο καθένας μας μεγάλωσε, αλλά και οι νέοι άνθρωποι μαθαίνουν και μεγαλώνουν και αυτοί με τη μουσική του Μίκη. Τώρα όσον αφορά την πολιτική πλευρά του Μίκη, ξέρετε, είναι λίγο δύσκολο να διαχωρίσεις τις πλευρές του Μίκη. Η πολιτική πλευρά του Μίκη είναι ταυτισμένη και με την μουσική του παραγωγή, με τη μουσική του δουλειά, με το έργο του. Άλλωστε εμπνεύστηκε και αυτό το έργο από την πολιτική του στράτευση, από τους αγώνες του, από την συμμετοχή του σε όλες τις μεγάλες στιγμές του λαϊκού, εργατικού και κομμουνιστικού κινήματος της χώρας μας. Εξάλλου από 17 χρονών βρέθηκε στις γραμμές του ΚΚΕ και έφυγε από αυτήν την ζωή με έναν επίλογο που ο ίδιος έγραψε σαν κομμουνιστής. Με αυτή την έννοια θα έλεγα ότι υπάρχουν στιγμές σε αυτή την πορεία, σε αυτή την πορεία του λαϊκού και κομμουνιστικού κινήματος στην πατρίδα μας, στις οποίες στιγμές αυτές βρισκόταν ο Μίκης, είτε συμμετέχοντας είτε και σαν πρωταγωνιστής. Ναι. Και βέβαια είναι πολύ ιδιαίτερη και με διάφορες διακυμάνσεις η σχέση του με το Κομμουνιστικό Κόμμα. Και έκανε και μια πολιτική υπέρβαση, δεν ξέρω αν συμμερίζεστε τον όρο και την έννοια, το γεγονός ότι ενώ μέλος, βουλευτής του Κομμουνιστικού Κόμματος, κατέβηκε ως ανεξάρτητος βουλευτής και συνεργάστηκε με την τότε κυβέρνηση του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη. Μια κίνηση που ο Μίκης την έκανε στο όραμά του να ενώσει τις πολιτικές δυνάμεις του τόπου σε ένα όραμα συγκυβέρνησης αριστεράς δεξιάς. Βέβαια, τι πιστεύετε εσείς, ήθελα το σχολείο σας. Εγώ θα έλεγα ότι ο Μίκης μεγάλος ακόμα και στο τέλος του και αποτιμώντας τη ζωή του, θεώρησε πολλά πράγματα λεπτομέρειες και τα ξεχώρισε από τις μεγάλες στιγμές. Αναφέρομαι στο σημείο αυτό γιατί και εμένα με εντυπωσιάζει, να το πω έτσι, με πόσο λίγες λέξεις μπορείς να αποτιμάς μια τέτοια μεγάλη τεράστια διαδρομή. Αναφέρομαι στην δική του εκτίμηση σε σχέση με την πολιτική του δράση και τη στάση του. Από εκεί και πέρα θα έλεγα ότι είχε τις δικές του προσεγγίσεις σε μια σειρά ζητήματα. Οι απόψεις αυτές οδήγησαν σε συγκεκριμένες πολιτικές επιλογές. Ο απολογισμός και η αποτίμηση όμως μιας συνολικής παρουσίας είναι αυτή η οποία αποτυπώνεται με το ότι ουσιαστικά ανδρώθηκε, μεγάλωσε, ορίμασε πολιτικά από την ηλικία των 17 χρονών στο Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας και φεύγει από αυτήν την ολοκληρώνει τον βιολογικό κύκλο, τον κύκλο της μεγάλης ζωής του, των 96 χρόνων ζωής του, θεωρώντας τον εαυτό του κομμουνιστή. Ακριβώς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την τοποθέτηση, κύριε Σοφιανέ. Να είστε καλά.